Θες. Μεγάλο ψάμα. Να βγάλω και εγώ το κινητό μου, χρειαστεί να βουτήξω. Πού δείχνεις τώρα? Έλα. Τι να κάνω, όλα μαζί γίνονται. Πού δείχνω, ξέρω εγώ να τραβάει εδώ πέρα. Πού τραβάει. Τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Τι έξαπλώ σου κάτω ρε. Μη μιλάς λέει πάλι. Το ψάρι πιασμένο το έχει, μη μιλάς με λέει. Κανάκι δεν αντέχει. Τι να κάνω, τον αφήσω άμα είναι. Άκου το βίδουσες. Ναι. Έτοιμος είναι ο γάντζος. Και τα πίνω. Με το γάντζο αυτό παιδιά τώρα κυρίες και κύριοι. Εσύ δεν μπορείς να κάνεις το μέσα από ένα νιώθω ψηλά. Εδώ μεριά. Αυτή την κλείσου ρε Μιχάλη. Πώς θα τραβάει. Όπως σε βουλεύει, δεν ξέρω. Άμα δεις ότι σε πάει εκεί μεριά το ψάρι. Ναι, μη στεναχωριέσαι γι' αυτό. Αυτό πότε αφήσω, τα αφήσω αυτό. αφήνεις τίποτα. Μέχρι τελευταία να παλέψω. Τι θα πει να αφήσεις. Πού είναι η μπετονιά, πού είναι. Α, εδώ μπροστά είναι. Παιδιά, έχει κοντέψει η κρίσιμη στιγμή. Σε 2-3 λεπτά θα φανεί το θηρίο. Άμα λίγο φανερθεί θα του καρφώσω, αλλά λίγο να φανεί τουλάχιστον. Τι ήταν εκείνο άλλο. Η ουρά του είναι εκεί. Εδώ λόγω φυσικών εμποδίων που είχαμε μπροστά μας, όπως δέντρα, θα αναγκαστώ να μπω μέσα. Μην το επιχειρήσετε ποτέ, γιατί μπορεί να τυλιχτείτε με το ίδιο σας το νήμα. Κάμερα. Στραβά αυτό. Μιχάλη, έτσι. Καλά είναι έτσι. Δες με λίγο, έτσι, καλά είναι. Την έσβησες εσύ. Δεν πάτσα από τίποτα, τώρα εδώ μας σε δείχνει. Μη φωνάζεις. Πάει ο γάρος πάνω. Με έσφιξε τα χέρια. Από πρωί αυτό πηδούσε, εκεί. Ξέρω. Όπα. Θες λίγο να μην κάνουμε μια ματελή. Τραβάει. Ναι. Καλά του τάργα όλα, δες. Κινητά μαλακές. Πέθανε έδωσε. Εσύ το έβλεπες, εγώ δεν μπορούσα να το δω μες στο νερό. Θηρίο. Ήμουν κοντά. Δεν το σκάλωμα δες που καλά που δεν έφυγε. Κάνε πέτρος που του βάλω. Του βάλω στο καπό. Φέρει σκηνή, φέρει, κουστούλη κουράστηκα. Να του δώσω ένα λίγο να ξεκουραστώ. Αυτό μπορώ να το κλείσω. Δεν μπορώ να σου πω τίποτα. Και ο γάντζος πως έμεινε. Έσπασε. Μπορώ να σπάσει. Πού ρε, δεν του λες τι τέτοιο είναι αυτό. Πάρε με κύριο ξένα. Κάτσε τώρα, περίμενε. Αυτό εδώ τι να πατήσω για να κλείσει, για δες ρε Μιχάλη. Άρα αυτό. Μιχάλη. Δεν χρειάζεται να κλείσει. Πότε θα αφήσω, να το πάω στην τσάντα. Μη στεναχωριέσαι.
Σαν μην φεύγει εγώ που το έχω. Είναι δυνατόν. Κάτω το κάτω. Άντε το. Μια φορά στο σκότι τόσες μέρες. Δες λίγο το καλάμι εκεί το... Οχ, μέσα στο χέρι. Ω, δεν σκόντρα. Έτσι δεν σκόντρα. Καμία 40 κιλά είναι.